Γεια σας φίλοι YouTubers, πρωτοχρονιά σήμερα, καλή χρονιά, χρόνια πολλά, ελπίζουμε το 2021 να είναι ένας καλός χρόνος και όχι σαν το 2020, το οποίο θα μου πεις και πέρυσι καλές ευχές έλεγες και τα λοιπά και τα λοιπά και δεν έγινε τίποτα. Τέλος πάντων, μακάρι οι ευχές μας να πιάσουν φέτος και να είναι μια πραγματικά καλή χρονιά, όχι απλά καλύτερη από το 2020, αλλά να είναι μια πραγματικά καλή χρονιά, γιατί το καλύτερο από το 2020 δεν μου λέει τίποτα. Στο θέμα μας τώρα. Έχει μια πάρα πολύ καλή προσφορά η Vodafone, η οποία είναι και δωρεάν, δεν σας ζητάει λεφτά. Η προσφορά που θέλω να σας δείξω είναι αυτή εδώ, XCU Christmas δώρο, δεν ξέρω αν υπάρχει και στα συμβόλαια ή σε τι πρόγραμμα μπορεί να τη βρείτε, αλλά σίγουρα μπορείτε να τη βρείτε όσοι έχετε CU. Απεριόριστα data για 10 ημέρες. Tell me more. Μόνο βιαστείτε λίγο, γιατί είναι μέχρι, πρέπει να ενεργοποιηθεί μέχρι 3 πρώτου. Κακώς δεν σας την έδειξα νωρίτερα, αλλά είχα την εντύπωση ότι δεν πρόκειται να τη χρησιμοποιήσω. Τέλος πάντων, τώρα λέω κάτσα να την ανοίξω, να τη δείξω, να τη δούνε μήπως κάποιος δεν την έχει πάρει χαμπάρι. Θα κάνω και ένα βιντεάκι, αν καταφέρω να το φτιάξω τελικά το βιντεάκι που θέλω στο YouTube, να δείξω και κάτι πακέτα εκεί πέρα, τα πακέτα του φτωχού, αλλά θα τα πούμε εκεί πέρα αν γίνει τελικά. Λοιπόν, η προσφορά ενεργοποιείται μόνο μέσω CU, My CU App, My Vodafone App, Vodafone CU GR, Vodafone GR, ούτε με τα γυαλιά δεν βλέπω, τέλος πάντων. Σε περίπτωση που έχετε υπολοιπόμενα δεδομένα από άλλα πακέτα, προτεραιότητα στην κατανάλωση έχουν τα μεγαμπάιτ της προσφοράς. Δηλαδή, σας τρώει τα μεγαμπάιτ από αυτή την προσφορά, από τα δωρεάν data, και όχι από αυτά που έχετε ήδη, το οποίο το βλέπω πολύ λογικό. Η προσφορά ενεργοποιείται μόνο μια φορά ένα συνδρομητή, και αυτό το βλέπω λογικό, και απαραίτητη προϋπόθεση να έχει πραγματοποιηθεί μια τουλάχιστον ανανέωση από 15 Ενδεκάτου και μετά. Όσοι δηλαδή ανανεώσατε στις 14 και πριν και δεν έχετε βάλει άλλα λεφτά να κάνετε κάποια ανανέωση, δυστυχώς δεν. Η προσφορά δεν ισχύει για χρήση εντός και εκτός της ΕΕ. Δεν μας πειράζει ιδιαίτερα, τουλάχιστον εμένα, δεν βλέπω να πηγαίνω πουθενά. Ενεργοποίησε το ενεργοποίησα. Δεν στο υπόλοιπο, γιατί να το δω, μου ήρθε και το μηνυματάκι από πάνω, το βλέπετε, θα σβήσει σε λίγο, η προσφορά ενεργοποιήθηκε κτλ. Οπότε τώρα το μόνο που έχω να κάνω, γιατί δεν ξέρω τι γίνεται, speed test, ναι, μπήκα στο speed test, αλλά πρέπει πρώτα να κλείσω τα data και τα περιμένουμε λίγο να βρει, LTE Vodafone βλέπετε εδώ πέρα, δεν ξέρω αν ναι, δείχνει, Vodafone, Panafone, να δω, δείχνουν οι γραμμές που έχω είναι 4-5, το 4G που έχω εδώ πέρα δεν είναι και ιδιαίτερα καλό, σηκώνω και το τηλέφωνο ψηλά, μήπως πιάσω τίποτα παραπάνω, πάω και λίγο προς τον τοίχο έτσι, δεν βλέπω τίποτα να ανεβαίνει, τέλος πάντων, τουλάχιστον το upload είναι πολύ καλύτερο από το 1 Mbit που έχω στο σταθερό μου, στη σταθερή μου σύνδεση γιατί έχω ADSL. Φωνάζω και λίγο γιατί έχω έτσι το χέρι μακριά και δεν ξέρω αν με ακούτε καλά. Τέλος πάντων, 10,1 στο κατέβασμα, 11 στο upload. Πώς γίνεται αυτό, δεν ξέρω. Τέλος πάντων, όσοι καταφέρετε να ενεργοποιήσετε την προσφορά, μόνο καλό πιστεύω μπορεί να κάνει, δεν πρόκειται να πληρώσετε τίποτα. Αν δεν καταφέρω να κάνω το βιντεάκι στον υπολογιστή που θέλω, και πάλι καλή χρονιά, χρόνια πολλά, είπαμε πραγματικά καλή χρονιά, όχι απλά καλύτερη από πέρυσι, χρόνια πολλά και τα ξαναλέμε. Τελικά θα το κάνουμε το βιντεάκι με τα loot boxes του φτωχού, έτσι τα είπα εγώ, γιατί έβλεπα στο ίντερνετ, στο YouTube πιο συγκεκριμένα, ότι διάφοροι YouTubers είχαν κάποια loot boxes είτε στο World of Warships είτε στο World of Tanks. Αυτοί βέβαια πληρώνανε και αδρά. Είδα τον Quicky Baby, ο οποίος άνοιξε loot boxes αξίας 300 ευρώ. Βέβαια, εδώ να διευκρινίσω για να μην φανεί ότι τον κακίζω, ότι τα loot boxes του τα έδωσε η εταιρεία η Wargaming δωρεάν και αυτός τα αντίστοιχα χρήματα που ήταν να πληρώσει τα δώρισε
σε ένα ίδρυμα το οποίο κάνει κάποιες έρευνες για τον καρκίνο. Τα δώρησε δηλαδή για καλό σκοπό. Μπράβο στο παλικάρι, γιατί θα μπορούσε να πει ότι δεν πειράζει, παίρνω εγώ αξίας 300 ευρώ loot boxes και κάνω τον ανήξερο και κερδίζω και ένα σωρό λεφτά από το βιντεάκι που θα κάνω. Τέλος πάντων, αυτό που θέλω να δείξω εγώ είναι ότι έχω αυτή τη στιγμή 60 containers, αυτή τη στιγμή δεν είναι loot boxes όπως καταλάβατε, έτσι, δεν είναι loot boxes, είναι 60 containers τα οποία θα ανοίξω στο World of Warships και έχω και κάποια containers, αν δεν κάνω λάθος, είναι 88 στο World of Tanks. Παράλληλα, σας έδειξα, είδατε πριν από λίγο την προσφορά που είχε η Vodafone στο Σίγιου. Το βιντεάκι αυτό, όταν θα το ανεβάσω στο YouTube, θα το ανεβάσω κάνοντας το τηλέφωνό μου hotspot και θα ανέβει δηλαδή μέσω 4G. Δεν νομίζω να έχω ξανανεβάσει βιντεάκι με 4G, μέσω 4G, όλα τα ανέβαζα από την ταπεινή την ADSL μου, η οποία στο ανέβασμα είναι μόνο 1 Mbit και καταλαβαίνετε ότι κάποια βιντεάκια ήταν πάρα πολύ χρονοβόρο να ανέβουν. Εκτός αυτού δεν είναι ότι κάνουν πάρα πολύ χρόνο. Στη συγκεκριμένη περίπτωση όταν έχετε ADSL, αν ανεβάζετε ένα βίντεο, μετά δεν μπορείτε να κάνετε ούτε καλά-καλά download. Τέλος πάντων, ας ξεκινήσουμε να κάνουμε τα containers, να τα ανοίξουμε. Δεν θα ανοίξω ένα-ένα όλα, θα ανοίξω καμιά 10-15 και μετά θα τα κάνω open all containers, όπως βλέπετε εδώ πέρα, έτσι ώστε να μην γίνει ένα βιντεάκι των 30-40 λεπτών και φυσικά με τη φλιαρία μου να μην σας φάω πολύ από τον χρόνο σας. Ανοίγουμε το πρώτο. Τα περισσότερα από αυτά είναι απλά containers, τα οποία όμως υπάρχουν και κάποια που είναι από κάποιες αποστολές. Θα δούμε κάποια που είναι που γράφουν για τη Wargaming, κάποια που ούτε θυμάμαι ακριβώς τι είναι. Στο πρώτο τι πήραμε, 400 κάρβουνο, 500 free XP, πάπα πάπα οι σημαίες και αυτή η δεσποινής εδώ, αυτό το κοριτσάκι είναι Unicorn Azul Lane Collection, τέλος πάντων. Ανοίγουμε το επόμενο container, άμα δούμε τίποτα καλό θα το πω τώρα να λέω τι σημαίες είναι και τι βγάζουμε, δεν μας ενδιαφέρει. Και όταν βλέπω αυτά τα duplicate εδώ πέρα, τέλος πάντων. Συνήθως, αυτό μου αρέσει. Αυτό μου αρέσει. Call, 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 γιατί θέλω να πάω να πάρω το Μόσκβα. Δεν μπορώ, θα το δείξω αυτό. Πάμε escape. Στο armory. Εν τω μεταξύ θα αργεί λίγο γιατί το έχω εγκαταστημένο στον κλασικό τον δίσκο, τον μηχανικό, και βλέπετε ότι όταν πάει να αλλάξει και πρέπει να διαβάσει, να αλλάξει κάποια οθόνη και πρέπει να διαβάσει από το μηχανικό το δίσκο, αργεί πάρα πολύ. Αν έχετε τη δυνατότητα να βάζετε έστω και αυτά τα, να τα πω παλιοπαιχνίδια, να τα πω παλιοπαιχνίδια, να τα βάζετε σε δίσκο ο οποίος είναι SSD. Λοιπόν, εδώ το Moskva είναι αυτό. Έχει 244.000 κάρβουνο πριν από την έκπτωση, γιατί το κάνουν όπως πας, ας πούμε, και αγοράζεις και σε λέει η αρχική τιμή τόσο και το ρίχνουμε 25% και γίνεται 183.000. Εγώ έχω 144.961. Δεν ξέρω αν θα τα καταφέρω με τα κυβότια που θα ανοίξω. Λογικά δεν πρέπει να τα καταφέρω. Αλλά υπάρχουν και κάποια που σας είπα προηγουμένως που δεν είναι τα κοινά κλασικά κυβότια, όπως αυτό εδώ που δεν φαίνεται κιόλα. Το έχω ξαναδεί αυτό, είναι bug του... Α, δεν ξέρω αν είναι bug του προγράμματος ή αν παίζει τίποτα με την κάρτα γραφικών μου που πλέον είναι πάρα πολύ παλιά. Έτσι, δεν ξέρω τι γίνεται. Για να δούμε. Μόνο 400 κάρβουνο. Περιμένω να βγει κανένα κοντέινερ από τα άλλα. 800 κάρβουνο, ακόμα καλύτερα από πριν. Και έτσι θέλω να πηγαίνει. Να και Wargaming. Τι μας έδωσε? 24 ώρες premium. Είπα και εγώ θα μας δώσει τίποτα. Τέλος πάντων, τι να περίμενα. Περίμενα κανένα gold, κανένα ξέρω εγώ, έλα. Πάλι 24 ώρες premium. Θα μου πεις, σου δώσαν το γάιδαρο, το κοιτάς και στα δόντια. Εντάξει.
το θέμα είναι ότι δεν παίζω πολύ. Ακόμα και τώρα που κάθομαι και είμαι μέσα συνέχεια, δεν παίζω πολύ. Αυτό το πακέτο μου ξέφυγε και δεν ήταν από αυτό που συνήθως δίνει κάρβουνο. Δεν θυμάμαι πώς τα λέει τώρα. Κάποια δίνουν σημαίες, κάποια δίνουν προμήθειες, supplies. Κάποια δίνουν σημαίες όπως αυτά και έχει και μια τρίτη κατηγορία. Τι ήταν αυτό? Azure Lane Collection. Α, τι πήραμε? Royal Navy, μια σημαία. Όπως καταλάβατε, καταφέραμε και πήραμε ό,τι είχε από μια collection, από αυτό το Azure Lane, και πήραμε το πιο καλό βραβείο θεωρητικά, το οποίο είναι μια σημαία η οποία δεν κάνει τίποτα. Μακάρι να κάνει κάτι, αν γνωρίζει κανένας που μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε, αν έχει κάποια άλλη αξία. Αυτό καλό φαίνεται, για να δούμε. Κάρβουνο, 2.500 κάρβουνο. Μόσκβα, έρχομαι. Έρχομαι, Μόσκβα. Εν τω μεταξύ, έχω συνηθίσει να τη λέω Μόσχα και για πρώτη φορά σε αυτό το παιχνίδι έλα. Καρβουνάκι ήθελα, καρβουνάκι ήθελα. Και μην ακούς τον άλλον που φωνάζει, όχι άλλο κάρβουνο. Έχω συνηθίσει να τη λέω Μόσχα και τώρα μου φαίνεται πολύ περίεργο που το λένε Μόσκβα. Μου φαίνεται ότι τα κυβότια αυτά ήταν ένα παρά ένα. Δώσε ξανά κάρβουνο, δώσε ξανά κάρβουνο. Γιατί ρε φίλε, ξανά κάρβουνο. Λοιπόν, μέχρι τα 40 containers θα πάμε, εκτός και αν έχει πολλά τέτοια. Κάρβουνο ρε παιδιά. Τώρα θα έχει κάρβουνο, τουλάχιστον 400. Καλό αυτό. Λοιπόν, στα 40 containers θα σταματήσω και θα αρχίσω το βιντεάκι για το World of Tanks. Μάλλον όχι θα σταματήσω, θα ανοίξω όλα τα κυβότια τα υπόλοιπα. 40 containers. Και τώρα open all containers. Κάτσε λίγο έτσι να συνέλθω λίγο. Το πάτησα. 25, τα άνοιξε και τα 40, τα μέτρησε εδώ. 17.000 κάρβουνο, νομίζω ότι είναι πολύ λίγο. Ένα slot, 16.000 free XP, 100.000 credits και από εκεί και πέρα πολλές σημαίες, duplicate. Αυτά τώρα είναι για διάφορα, για να δούμε. Αυτό νομίζω δεν είναι. Είναι για το Always Courageous Collection και αυτό το ίδιο πρέπει να είναι. Τέλος πάντων, όπως καταλαβαίνετε, δεν είχα να περιμένω τίποτα ιδιαίτερο όπως περιμένανε κάποιοι διάφορα πλοία. Κλασική ADSL. Κλασική ADSL. Τέλος πάντων, κλείνω γιατί ήδη μας έκλεισε η σύνδεση και θα επανέλθω με το World of World. Κλείνω το World of Warships και θα επανέλθω με το World of Tanks. Να είμαστε και στο World of Tanks. Εδώ έχουμε 88 κυβότια. Όσοι αναρωτηθήκατε για το World of Warships αν μπόρεσα να πάρω το Μόσκβα, τελικά δεν το κατάφερα. Θέλει ακόμα περίπου 17.500 κάρβουνο για να τα καταφέρω να το πάρω με την έκπτωση του 25%. Τέλος πάντων, εντάξει, ήταν 60 κυβότια, θέλω καμιά 60, 70, 80 ακόμα και θα το πάρω κάποια στιγμή. Ένα tip για το World of Warships, στα μεγάλα tires, λέγοντας μεγάλα tire, από 8 και πάνω, προσπαθήστε να παίρνετε ό,τι premium πλοίο σας δίνει μέσα από τις αποστολές που μπορείτε να πάρετε, γιατί μόνο με εκείνα αξίζει να παίζετε χωρίς να χάνετε credits, γιατί ξέρετε ότι όταν χάνετε credits αρχίζετε και λέτε μετά να αγοράσω αυτό, να αγοράσω εκείνο, να αγοράσω το άλλο. Μην αγοράζετε premium, για μένα μην αγοράζετε premium, σας το έχω πει πολλές φορές, μην αγοράζετε premium. Όπως και στο World of Tanks θα δείτε εδώ πέρα, ας πούμε, έχω το Moods το οποίο το παίρνω από το garage. Για να σας δείξω λίγο και το, συγγνώμη από τον εφοδιασμό, μπορείτε να τα αγοράσετε με bonds. Αν και νομίζω είχα κάνει ένα βιντεάκι, ξεχνάω και τι έχω κάνει. Εδώ λοιπόν με bonds έχει διάφορα άρματα, αφήστε τα δεκάρια, πηγαίνετε σε αυτά που είναι με 8.000 bonds, γιατί αν μπούμε ας πούμε στο βαρύ άρμα το AMX-M449L, το οποίο θέλω να πάρω με τα επόμενα bonds όταν θα φτάσω τις 8.000, θα δείτε ότι τα συγκεκριμένα στην προεπισκόπηση δίνουν και περισσότερα credits για κάθε μάχη. Εκτός από το free experience και το crew experience και
ότι μπορείτε να μεταφέρετε δωρεάν πλήρωμα από οποιοδήποτε άλλο της ίδιας εθνικότητας, δηλαδή στη συγκεκριμένη περίπτωση γαλλικό και του ίδιου στυλ παιχνιδιού, του ίδιου, αυτό είναι βαρύ, ας πούμε, μόνο από βαρύ άρμα μπορείτε να πάρετε κρού και να το βάλετε εδώ μέσα χωρίς να υπάρχει κάποιο πέναλτι. Το δωρεάν αυτό, μεταφορά μελών και το περισσότερο experience το έχουν όλα. Τα περισσότερα credits δεν τα έχουν όλα και θα σας δείξω τι εννοώ. Αν πάρετε, ας πούμε, το Mi 60, βλέπετε ότι έχει μόνο free experience και μεταφορά μελών. Δεν έχει δωρεάν credits. Πράγμα που σημαίνει ότι επειδή είναι και δεκάρι το tier του, είναι πάρα πολύ ακριβό στο να μπείτε μέσα και να παίξετε ένα παιχνίδι. Εάν ήταν premium και έπαιρνε επιπλέον λεφτά, θα σας έλεγα, παιδιά, ότι ξέρετε, υπάρχει η περίπτωση να μπείτε μέσα σε μια μάχη και να βγείτε, και μιλάω πάντα για παίκτες που είναι στο δικό μου το επίπεδο και λίγο καλύτεροι, που δεν μπορούμε να τα βγάλουμε πέρα στις συγκεκριμένες μάχες. Έτσι μπορείτε να μπείτε μέσα στη μάχη και όταν θα βγείτε από τη μάχη να μην έχετε χάσει λεφτά ή να έχετε χάσει πάρα πολύ λίγα. Εγώ έχω σωθεί έχοντας πάρει το Μουτς αρχικά και το Γκάρτ σε δεύτερη φάση, όπου κάποια στιγμή είχα μείνει εδώ με 500.000 credits και ήθελα να αγοράσω ένα ανταλλακτικό και δεν μπορούσα να το πάρω. Πλέον με αυτά τα άρματα, είναι οχτάρια βέβαια, έτσι, θα μπορούσα να παίζω, αν ήμουν λίγο καλύτερο, θα μπορούσα να παίζω με κλασικά οχτάρια άρματα, τα οποία είναι μέσα από το κλασικό tech 3, δεν μπορώ να τα λέω κιόλα, και να έβγαζα κάποιο κέρδος από αυτά. Αλλά πλέον με τα άρματα τα οποία είναι premium και τα οποία, το ξαναλέω, είναι δωρεάν premium, γιατί τα πήρα παίζοντας το παιχνίδι, βγάζοντας, τελειώνοντας κάποιες αποστολές, κατάφερα και έχω φτάσει στα 25 εκατομμύρια. Θα μου πεις τώρα τι τα κάνεις, τώρα τα κάνω μασούρια και έχω αγοράσει και ένα καλό κασμά και ένα φιάρι και θα πάω σε κάποιο βουνό από κάτω, σε κάποια βουνοκορφή, έτσι, ξέρεις, να λέω στο τρίκορφο βουνό απέναντι από το, ξέρω εγώ, το τάδε δέντρο, θα πάω να σκάψω ένα αυτό και θα τα βάλω κάτω. Πολλά λέω, πάμε να ανοίξουμε κανένα από τα μικρά κουτιά, έτσι, είναι μικρά κουτιά, δεν είναι μεγάλα, να ανοίξω το πρώτο, θα τα ανοίξω ένα-ένα. Θα μου πεις τι παίρνει στολίδια. Αυτό που θέλω να δω είναι το πόσα credit θα πάρω και αν θα δώσει και τίποτε άλλο. Έχουν μείνει 87 στολίδια, μικρό κουτί πρώτων βοηθειών. Δεν είναι άσχημο. 3.000 όταν δεν έχει έκπτωση, 1.500 credits όταν έχει έκπτωση. 86, θα ανοίξω μέχρι τα 85, ένα δεκόμα δηλαδή. 10.000 credits. Τώρα θα πάμε στο άνοιγμα κουτιών να τα ανοίξουμε 5-5. 5 μικρά κουτιά. Καλούτσικα λεφτά, 55.000 credits και 3.000 από το μικρό κουτί επισκευών ή 1,5 αν θέλετε, από τη στιγμή που μπορούμε να το βρούμε με 50% έκπτωση όπως το βγάζει συνήθως η εταιρεία. Και πάνω που μιλήσαμε για λεφτά, ήρθε το RNG των loot boxes, το RNG των μικρών κουτιών και δεν μας έδωσε φράγκο. Τέλος πάντων, 2 μικρά κουτιά επισκευών, 1 μεγάλο κουτί πρώτων βοηθειών, προετοιμασία μάχης και αυτό τι είναι, εστίαση στον στόχο, τα οποία συνήθως δεν τα βάζω γιατί δεν θέλω να παίζω με αυτά. Συνηθίζεις όταν βάζεις αυτές τις οδηγίες που δίνει, όταν βάζεις ξέρω, premium πυρομαχικά, όταν βάζεις equipment ακριβό με bonds και με τέτοια, συνηθίζεις ένα άρμα στο οποίο το βάζεις και μετά δεν μπορείς να παίξεις με τα υπόλοιπα. Οπότε, ναι, καταλαβαίνετε τι θέλω να πω. Όπως στολίδι, πεντάρι στολίδι, είχα να πετύχω πεντάρι στολίδι. Παιδιά, λεφτά θέλω, credits, τσιγκούνης είμαι. Τέλος πάντων, 2 πυροσβεστήρες, ένα μικρό κουτί, ένα μικρό κουτί επισκευών. Αυτό είναι μικρό κουτί πρώτων βοηθειών. Έτσι δεν το είπα, είπα σκέτα ένα μικρό κουτί και αυξημένη προσοχή. Και να αρχίσουμε να τα κάνουμε 10-10, γιατί
Τζάμπα σας τρώω το χρόνο σας. Στη γάτα loot boxes δεν περιμένετε να δείτε κανένα G-Shore ή κανένα, πώς το λένε, το ορεινόκερο, πώς το λένε, 40.000 credits. Άντε μπράβο. Τις θέσεις, τι να τις κάνω ρε παιδιά, τις θέσεις. Τρία μικρά κουτιά επισκευών, ένας πυροσβεστήρας, το καλύτερο φαναράκι, τριάρι. 10 ακόμη. Το καλύτερο στολίδι τεσάρι, 4 πυροσβεστήρες, 2 μικρά επισκευών, μία οδηγία bonus τοποθέτηση μείον 5% στο σταθεροποιητή, στη διασπορά μετά τη ρήψη πυρών κατά την κίνηση του οχήματος μείον 5%, αν είναι οδηγία, γι' αυτό είναι μείον 5%, και 30.000 credits. Καλά και τα 30.000 credits. Και άλλο πεντάρι στολίδι, μπράβο. 40.000 και εδώ έχουμε πολλά, δεν θα σας φάω την ώρα, αυτό θα σας δείξω μόνο. Φυλάδιο εκπαίδευσης για Κινέζους βέβαια, αν έχετε πλήρωμα το οποίο είναι σε άρμα κινέζικο, αυτό το συγκεκριμένο όταν το ενεργοποιήσετε σας δίνει σύν 20.000 experience σε κάθε μέλος του πληρώματος. Καταλαβαίνετε δηλαδή ότι αυτό είναι κάτι που κάποια στιγμή εκεί που λέτε δεν μπορώ άλλο, θα σκάσω, θέλω να κάνω λίγο καλύτερο το πλήρωμά μου, ξέρω εγώ, για να έχει το τάδε skill, για να πάει το τάδε skill στο 100% ή να καταφέρω να κάνω αυτό που θέλω να κάνω, τέλος πάντων, ό,τι θέλετε να κάνετε, είναι πάρα πολύ καλό. Σας βγάζει εκείνη την ώρα από το stress που νιώθετε και λέτε άντε λίγο ακόμα, άντε λίγο ακόμα, και νομίζω ότι είναι ακατόρθωτο. Και πάμε να ανοίξουμε άλλα 10 κουτάκια, τεσάρι, κουβαρντά και 10 χιλιάρικα μόνο. Αυτό τι είναι? Περίπλοκο κυβότιο ταχυτήτων. Ομαλή πορεία στο 100%. Αυτό είναι καλό για light tank που θέλετε να τρέχετε και να ρίχνετε στον αντίπαλο, να μην ανεβοκατεβαίνει πολύ το κανόνι σας και δεν ρίχνει εκεί που θέλετε. Και ξανά λίπανση σταθεροποιητή. Φυλάδιο εκπαίδευσης για ΧΑΜΠΕ, για Ηνωμένο Βασίλειο, 20.000 experience. Και εδώ 2 φυλάδια εκπαίδευσης για Ιταλία. Έχω ιταλικά άρματα. Ιταλικά άρματα. Ένα ιταλικό άρμα έχω. Το Παντέρα. 50.000 credits. Βαθμονόμηση οπτικών. Συνήθως αυτό το χρειάζεστε και αυτό στα light tanks. Ή πολλοί βάζουν και στα... Έλα. Όχι στα βαρέα, ούτε στα μεσαία άρματα, ούτε στα light tanks, ούτε στα artis. Όλα τα θυμάμαι εκτός από αυτό που θέλω να πω. Άρε γεράματα, και ακόμα που είσαι. Εδώ δεν βλέπω να παίρνουμε ήθελε να με βγάλει ψεύτη. Στο επόμενο θα μου δώσεις 5 premium άρματα. Όχι, δεν θα μου δώσεις 5 premium άρματα. Οχτάρια και πάνω. Δεν έπιασα αυτή τη φορά, με κατάλαβε. 20.000 credits, 2 θέσεις στον καράζ, που να βρούμε άρματα να τα βάλουμε μέσα στον καράζ, μας τα δώσεις. Αυτό τι είναι παιδιά, αρκούδες από αστέρια. Μην μας πέσει καμιά bonus, στα 2,5% bonus στα credits. Κόλλησα τώρα. Τέλος πάντων, νομίζω ότι κατάλαβα τι είναι. Αυτά ήταν τα κουτάκια. Πάμε λίγο να δούμε και στο... Πρέπει να είναι κάτι αντίστοιχο με αυτό εδώ. Συν 2,5% bonus στα credits. Μπράβο, τα οποία από ό,τι νομίζω τα έχω όλα. Να τις, αυτές είναι αρκούδες στα credits. Αρκούδες από αστέρια. Εντάξει, το έχω. Είμαι συν 38% στα bonus με 10% συντελεστή γιορτινής ατμόσφαιρας. 2,8 στα bonus από συλλογές. Για να ανεβάσετε τις συλλογές σας, εδώ βλέπετε το 2,8 bonus συλλογών. Λοιπόν, πηγαίνετε, αν θυμάμαι καλά, εδώ. Δεν πηγαίνετε εδώ, εδώ πηγαίνετε. Αναλόγως με το πόσα έχετε στολίδια, έχετε βρει τις προηγούμενες χρονιές και την φετινή, ανεβαίνει το bonus των, για να το ξαναδούμε, των συλλογών του μόνο για το 2021. Μπερδεύτηκα εδώ. Μπόνους συλλογών 2021. Τι γίνεται τώρα? Για να το ανεβάσετε αυτό, τι μπορείτε να κάνετε? Δείτε λίγο εδώ πέρα, πάτε ας πούμε εδώ
και βλέπετε ότι αυτά που είναι στο πρώτο επίπεδο τα έχω όλα, στο δεύτερο επίπεδο δείχνω να τα έχω όλα, στο τρίτο επίπεδο και αυτά τα έχω όλα. Και βλέπετε εδώ που λέει bonus συλλογής 0,7. Αν έχετε από 72 στολίδια και πάνω, από 43 σε 71 παίρνετε 0,7. Από 72 και πάνω παίρνετε 1%. Για να δούμε εδώ, 58,92. Εδώ, 58. Τώρα, πάω στα θραύσματα. Του λέω σπάστα όλα. Σπάσιμο. Πατ, πατ, πατ. Ξαναπάω στις συλλογές. Πάω στα φθηνά εδώ πέρα. Μια στιγμούλα να βρω φθηνά εδώ. Τριάρια. Α, μπράβο. Συγγνώμη. Λάθος, γιατί δεν θα σας το δείξω σωστά. 55 από 92. Ωραία. Κάνω κλικ εδώ. Ό,τι μου βγάλει εδώ πέρα, πατάω κατασκευή στολιδιού 222 από 221 και έχει φτιάξει το συγκεκριμένο στολίδι. Οπότε εδώ κάποια στιγμή που θα φτάσω τα 71 που θέλω σε κάποια από τις συλλογές που θα έχει ανοίξει, σε αυτήν έχω 51, 53, αυτό δεν μετράει γιατί αυτό το έχω όλο, και εδώ έχω 58. Δηλαδή το πιο λογικό είναι σε αυτή τη συλλογή κάποια στιγμή να καταφέρω με τα θράσματα το 58 να το κάνω 72. Θα μου πείτε τώρα 360 θράσματα το κάθε τεσάρι. Έτσι. Και πόσα θέλει αυτό το πεντάρι. Πεντάρι δεν θα... 1080 το πεντάρι, σιγά. Πόσες χιλιάδες θράσματα θέλεις για να καταφέρεις το 59 να το κάνεις 71. Νομίζω ότι το κάνω. Θέλει 3600 για τα 10, το έχω. Θα το κάνω για να το δείτε. Όση ώρα για να μας πάρει. Και αν κανένας ξέρει... Α, συγγνώμη, μετά πάνε πεντάρια. Δεν μπορώ να το κάνω. Λάθος μου μεγάλο. Απλά γιατί δεν τα σπάνα μέχρι τώρα, θα μου πείτε. Γιατί υπάρχει περίπτωση κάποιο από αυτά, ας πούμε αυτό ή αυτό που βρήκαμε προηγουμένως, αυτό δεν βρήκαμε προηγουμένως, να το πετύχω σε κάποιο από τα κουτιά που θα άνοιγα. Οπότε γιατί να πάω να δώσω 360 θράψματα από τώρα για να ανοίξει αυτό εδώ. Απλά μπορούσα να περιμένω 3-4-5 μέρες μέχρι να δω μέχρι πότε θα με συμφέρει τελικά, έτσι ώστε να το πετύχω από μόνο του. Ούτως ή άλλως με τα θράσματα που έχω δεν μπορώ να τα να ανεβάσω αυτή τη στιγμή τον πόνους της συλλογής στο 1%, γιατί αυτή τη στιγμή θέλω άλλα 11, που σημαίνει ότι θέλω πεντάρια εδώ πέρα, και 11 επί 1080 μας κάνει τουλάχιστον 11.000 και ξέρω εγώ πόσα, 12-13.000, θέλω πολλά ακόμα. Τέλος πάντων, ξεχάστηκα πάλι, άλλο ήταν το θέμα μας, ήταν αυτά τα μικρά τα κουτάκια. Τα μεγάλα τα κουτάκια θέλουν λεφτά, δεν πρόκειται να πάρετε φράγκο από μένα, ειδικά έτσι όπως έκανε η Wargaming το παιχνίδι, όπου παίζω με άρμα, ας πούμε αυτό το οποίο έχει 217 διατριτικότητα, αυτό εδώ έχει 212 διατριτικότητα, αυτό εδώ έχει 212 και πιο άλλο, και το Παντέρα έχει 212, και δεν μπορώ να σταυρώσω penetration. Στις 10 βολές, ας πούμε, περνάνε οι 3, περνάνε οι 4 με τα καινούργια τα άρματα που έχει βάλει, και ειδικά τα βαριά άρματα. Τι να σας πω, δεν ξέρω. Είμαι αρκετά δυσαρεστημένος, όχι αρκετά, είμαι πολύ δυσαρεστημένος από το παιχνίδι έτσι όπως έχει γίνει. Είναι pay to win. Παίζω καμιά φορά στον σερβερ τον, σε αυτόν που δείχνει τις beta εκδόσεις. Γέρασα, δεν θυμάμαι τίποτα. Και βάζω premium και σαν να είμαι διαφορετικός παίχτης, ρε παιδιά. Έτσι, και παίζω και πολύ πιο άσχημα εκεί πέρα, κρύβομαι πολύ λιγότερο, είμαι δηλαδή αρκετά πιο επιθετικός.
αλλά λέω ότι ας πούμε ξέρω ότι αυτό θα του ρίξω εκεί πέρα, θα τον κάνει penetration. Με αυτό εδώ πέρα το κανόνι και με τα 2-12, 2-17 και ξέρω εγώ, δεν ξέρω αν θα το κάνει. Γιατί σε περίπτωση που παίξεις αυτό, ας πούμε, έχεις 2-59 penetration. Εδώ δεν είναι μεγάλη η διαφορά. Εδώ ήταν μεγάλη διαφορά. 2-53, ούτε εδώ. 2-48. 2-59. Δεν είναι συν 40. Το συν 40 σημαίνει ότι τουλάχιστον τα 9 τα περνάς. Τα κάνεις penetration. Άντε τα 10 δεν τα κάνεις. Για να μην πούμε ότι έχω φτάσει σε σημείο, ας πούμε, έχω πάρει το ε100, στο οποίο έχω παίξει ελάχιστα παιχνίδια, γιατί κάθε φορά γίνεται το ίδιο. 2-46 το κανόνι. Αυτό νομίζω είχε λίγο παραπάνω. 2-46 είχε και το μικρό κανόνι, το μικρότερο διαμετρήματος. Ναι. Μετά πάει 311. 311 δεν είναι λίγο. Και αυτό πάει 334. Πού να ρίχνεις με το 2.46, πού να ρίχνεις με το 3.34. Και ειδικά σε αυτά τα άρματα, τα οποία δεν είναι premium, έτσι. Που σημαίνει ότι αν αρχίσεις, αν θέλεις να παίξεις και να κάνεις μια καλή επίδοση και δεν σε ενδιαφέρει και το τι θα πληρώσεις σε credits ή σε gold, γιατί gold τα λέμε ακόμα τα premium, τα πυρομαχικά. Τέλος πάντων, τώρα πες ότι τα αγοράζεις με credits. Αν δεν λες ότι θα κάνω ένα καλό παιχνίδι τουλάχιστον, ρε παιδί μου, θα το ευχαριστηθώ, θα το πληρώσω, αλλά θα ευχαριστηθώ. Έτσι. Ναι, αλλά αυτά τα παιχνίδια δεν είναι ότι θα κάνω ένα παιχνίδι το οποίο μπορεί και να μην μου βγει και σωστό και να πληρώσω και ευχαριστηθώ. Το θέμα του παιχνιδιού είναι να παίζεις και να ευχαριστήσεις συνέχεια. Τέλος πάντων, με έπιασε μια κατάσχετη φλιαρία, γιατί έχω πάρα πολύ καιρό να κάνω βίντεο και πραγματικά το ευχαριστήθηκα τώρα που έτσι βγήκα, ρε παιδί μου, και άρχισα να μιλάω. Τέλος πάντων. Καλή χρονιά, να είναι πραγματικά καλή χρονιά, μακάρι οι ευχές μας να πιάσουν και να μην είναι σαν τις περσινές, και τι να πω, κουράγιο, υγεία, και όταν θα ξανασυναντηθούμε στις δουλειές μας, στα σχολεία, στα ξέρω εγώ, να είμαστε όλοι μαζί. Αν και κάποιοι χάθηκαν, δεν γίνεται, αλλά τέλος πάντων. Σε αυτούς που χάσανε φίλους, γνωστούς, άτομα δικά τους, τι να πω, παιδιά, δεν υπάρχει παρηγοριά. Εμείς που είμαστε στην απέξω, γιατί εγώ, να πω την αλήθεια, δεν είχα κάποιες απώλειες γνωστών μου, συγγενών, πολύ γνωστών, πολύ φίλων, πολύ δικών μου ατόμων. Το μόνο που μπορώ να σας πω είναι κουράγιο, αλλά τους δικούς σας δεν θα τους φέρει πίσω. Τέλος πάντων, καλή χρονιά και υγεία να έχουμε πάνω απ' όλα, και όλα τα υπόλοιπα ας ελπίσουμε ότι θα έρθουν και αυτά με τη σειρά τους. Να προσέχετε και να είστε καλά.